Το βλέμμα στην Κύπρο, με αφορμή την συμπλήρωση μισού αιώνα από την τουρκική εισβολή, στρέφουν διεθνή πρακτορία ειδήσεων με εκτενή ρεπορτάζ για τα γεγονότα του 1974 και την παρούσα κατάσταση πραγμάτων. Στο γερμανικό πρακτορείο ειδήσεων, το οποίο αναφέρεται σε 50 χρόνια από την διχοτόμηση της Κύπρου, μιλά ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, ο οποίος κλήθηκε να σχολιάσει την στροφή Άγκυρας και ψευδοκράτους προς την λύση δύο κρατών, αλλά και το ρόλο που το Βερολίνο διαδραματίζει στις προσπάθειες για επιστροφή στο τραπέζι του διαλόγου. Δεν συζητάμε για λύση δύο κρατών σε καμία περίπτωση. Είμαι ευγνώμων για την συνδρομή της Γερμανίας. Η εμπειρία της επανένωσης της Γερμανίας είναι πολύτιμη για την Κύπρο, όπως επίσης η συνδρομή του Βερολίνου στην διαμόρφωση μιας θετικής ευρωτουρκικής ατζέντας είναι πολύ σημαντική για την επίτευξη πρόοδου προς την κατεύθυνση της επανένωσης. Ο πενταδάχτυλος και η σημαία της ντροπής είναι η πρώτη εικόνα του ρεπορτάζ του Reuters με αφορμή την συμπλήρωση το Σάββατο μισού αιώνα από την Μαύρη 20 Ιουλίου. Ακολουθούν εικόνες από την Λευκωσία. Σημαίες, φυλάκια, τα σειρματοπλέγματα, οι ειρηνευτές της Ουνφισίπ, τα εγκαταλελειμμένα κτίρια στην πράσινη γραμμή, σκουριασμένα δοχεία αυτοκίνητα, άγρια βλάστηση, ξεχασμένα φωτογραφικά φιλμ, το βουβό ερυπωμένο αεροδρόμιο Λευκωσίας, εκεί όπου ο χρόνος σταμάτησε το 1974, η μοναδική μοιρασμένη πρωτεύουσα στον κόσμο. Το ρεπορτάζ του Διεθνούς Πρακτορείου Ειδήσεων φιλοξενεί δηλώσεις και του εκπροσώπου της Ουνφισίπ Αλίμ Σιντίκ. The Secretary General has made clear that the window of opportunity is only becoming smaller with the passage of time. There is a need for the leaders on the island to redouble their efforts to secure a political solution. Στην συνέχεια μεταφέρει την οπτική μέσα από την οποία βλέπουν την κατάσταση Ελληνοκύπροι και Τουρκοκύπροι επαναπροσεγγιστές, παρουσιάζοντας και τις εβδομαδιαίες συναντήσεις που πραγματοποιούν εδώ και 20 χρόνια στο Μπουγιούκ Χαν. We have become such good friends that for us coming here every Saturday is part of our lives, is part of our weekly routine. It's very disappointing. So that's why we are trying to keep our hopes not very high, because we keep getting disappointed. Σειρά ντοκιμαντέρ φιλοξενεί εδώ και ημέρες και το Euronews για το χθες του Κυπριακού, το σήμερα και το αύριο. Στόχος μας είναι σε αυτόν το στάδιο να φτάσουμε το συντομότερο δυνατό σε κάποια επόμενα απτά βήματα. Είναι γεγονός ότι αντιμετωπίζουμε δυσκολίες. Η θέση από τουρκικής πλευράς αυτή τη στιγμή, η οποία προτάσει τα θέματα της κυριαρχικής ισότητας και του ισότιμου διεθνούς καθεστώτος, ουσιαστικά αποτελούν ανυπέρβλητα εμπόδια. Εκτενές ρεπορτάζ παρουσίασε τις προηγούμενες ημέρες και το Associated Press.